Γεια σου, είμαι ο Μάνος. Καλώς ήρθες στο The Endless Tour. The Endless Tour σημαίνει το ατελείωτο ταξίδι και μαζί ανακαλύπτουμε προορισμούς στην Ελλάδα, την Ευρώπη και όλο τον κόσμο. Συνεχίζουμε λοιπόν. Κάνε like, share και subscribe. Αφήνουμε προσωρινά το Πόρτο για να πάμε στην αντίπερα όχθη, στη Villa Nova de Gaia. Η Γκάια είναι η πιο πυκνοκατοικημένη πόλη του Βορρά, με περισσότερους από 300.000 κατοίκους. Η ιστορία της ξεκινά περίπου το 800 μετά την κοινή χρονολογία και το αρχικό της όνομα ήταν Κάλε, οι Κέλτες, που ήταν και η προέλευση των κατοίκων της. Είναι γνωστή για το εθνικό ποτό της Πορτογαλίας, το Port Wine, που ξεκίνησε την ιστορία του στους καταπράσινους λόφους της και ανήκει στα είδη προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξεκινάμε το ταξίδι μας στις κάβες της Γκάια, που είναι τα ιδανικότερα μέρη για την αποθήκευση και ορίμανση του Port Wine. Το κρασί του Πόρτο είναι κατεξοχήν κόκκινο και παράγεται με αποσταγμένα σταφύλια που του δίνουν μια ξεχωριστή γλυκιά γεύση. Τα μπάρκος Ραμπέλος είναι παραδοσιακά πορτογαλικά ξύλινα φορτηγά πλοία που χρησιμοποιούνταν για αιώνες για τη μεταφορά ανθρώπων και εμπορευμάτων κατά μήκος του ποταμού Ντόρο. Η ιστορία τους είναι συνδεδεμένη με την παραγωγή και το εμπόριο του Port Wine και δεν υπάρχουν σε κανένα άλλο μέρος του κόσμου. Κάθε χρόνο στις 24 Ιουνίου πραγματοποιούνται αγώνες ταχύτητας που θυμίζουν σε όλους την ύπαρξη και μοναδικότητά τους. Η ιστορία της παραγωγής του κρασιού στην Γκάια ήταν κάτι βαθιά ριζωμένο στο DNA των κατοίκων της. Το 1255, ο βασιλιάς Αλφόνσο ο Τρίτος έστειλε βασιλικό διάταγμα στην Γκάια, διατάσσοντας τη δημιουργία αμπελώνων και εμπορικών κέντρων στην περιοχή. Ο λόγος ήταν πολιτικός. Ο βασιλιάς ήθελε να απομακρύνει το εμπόριο από το Πόρτο, που κυρίαρχός του ήταν ο επίσκοπος του Πόρτο και η εκκλησία. Η Γκάια είχε επίσης τις ιδανικότερες συνθήκες για την παραγωγή κρασιού, καθώς το έδαφος της είναι γεμάτο από πηγάδια, τόσα που σχεδόν κάθε κελάρι είχε τη δική του ιδιωτική παροχή νερού. Επιπροσθέτως, η Γκάια βλέπει προς τον βορρά, οπότε έχει λιγότερη ηλιακή έκτηση και ασθενείς ανέμους, που είναι ό,τι πρέπει για την ορίμανση του Port Wine. Το Port Wine έγινε γνωστό κυρίως λόγω του πολέμου μεταξύ της Αγγλίας και της Γαλλίας. Το 1700 οι Άγγλοι αποφάσισαν να ανακαλύψουν νέους συμμάχους για την εισαγωγή του κρασιού στη χώρα τους και έτσι το Πόρτο, ή πιο σωστά η Γκάια, έγινε ο βασικός προμηθευτής τους. Πώς σας φάνηκε η Γκάια? Στο επόμενο και τελευταίο επεισόδιο του The Endless Tour στο Μητροπολιτικό Πόρτο θα επισκεφτούμε τους κήπους του Κρυστάλλινου Παλατιού και το διάσημο βιβλιοπωλείο του Λέλο, που υπήρξε η έμπνευση της Joanne Rowling κατά τη συγγραφή του Harry Potter. Μείνετε συντονισμένοι!